Let's go. Λοιπόν, το πετύχαμε. Η σημερινή μας καλεσμένη. Καλεσμένη είπε. Γυναίκα. Έχει καταγωγή, θα το έλεγες, και από αρκετά μακριά. Από τις Καστανιές Εύρου. Καλλιτεχνική φλέβα, για ζωγραφική ξεκίνησε, την κέρδισε η μαγειρική. Έχει μαγειρέψει πλάι στον Γιώργο Σαμοήλη στην καντίνα στη Σύφνο. Να υποδεχτούμε παρακαλώ πολύ την σεφ από το Annie Fine Cooking, Κωνσταντίνα Κασπαρίδου. Και πόσο καιρό είσαι στο Άννη? Έχω αναλάβει εδώ και 3 μήνες. Πριν ήμουνα στους σεφ στα Άννη και τώρα πήρα τα ενία. Και με το Σαμοήλη πότε ήσουνα? Με το Σαμοήλη ήμουνα από την πρώτη χρονιά στην καντίνα μέχρι την τρίτη. Δηλαδή μόνο πέρυσι δεν ήμουνα. Έχουμε έρθει όταν ήσουνα, σωστά? Ναι. Σε έχω πάει. Σας θυμάμαι. Σε έχω πάει. Και εκεί. Δεν ήξερες καν που είναι η Σύφνος. Δεν ήξερες που είναι η παραλία. Πάμε. Σε έχω πάει. Λοιπόν, Κωνσταντίνα, η Τάνια και ο Μπάμπης. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας. Θέλανε σήμερα να αποφύγουν το ψάρι. Για να Μην τους δούμε. πούμε, τι έχει η καμπάνα, θα τους δείξουμε. πούμε. Δεν βλέπω. Ροφός. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα φιλέ της σφυρίδας. Έχουμε ένα ραβιόλι με κόκορα, γεμιστό με κόκορα, κρέμα γαλένη, τρούφα, μαύρες τρομπέτες και το ζουμάκι από τα κόκκαλα του κόκορα. Αυτό είναι το πιάτο, δεν είναι δύσκολο, μην αγχώνεστε. Παρ' όλα αυτά, εμείς ζητάμε ακριβώς αυτό εδώ. Παρ' όλα αυτά, ελάτε να δείτε τι έχουμε για σήμερα. Για ελάτε. 4 ραβιόλι, δεν είναι. 4 ραβιόλι, σωστά. 4 είμαστε. Τι έχει μέσα η γέμιση? Κόκορα. Η γέμιση μέσα έχει κόκορα, μαύρη τρομπέτα και κρέμα γαλένη. Είναι ένα ραγού στην ουσία. Το ζουμάκι είναι από τα κόκκαλα. Τι είναι η κρέμα γαλένη? Η κρέμα γαλένη είναι μία κρέμα τυριού από την Κρήτη. Παράγεται στην Κρήτη. Είναι ωραία, νόστιμη. Το έχω ακούσει. Γλυκόπικρη και Από άλλο χωριό είναι, Μπάμπη, το γαλένι. Χανιώτικο. Είναι χανιώτικα αυτά. Έχουμε ένα λαδάκι από μυρώνι, τούφες από μυρώνι, φύτρες ραπανάκι.